Και τώρα σερβίρει το ψαράκι, όπως βλέπετε λέει εκεί κάτω fish. Ένα από τα πιο βαρετά παιχνίδια στον κόσμο. Πες του κάτι, δεν είναι καλός. Μαλάκα! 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 Έλα. Εγώ καλός, αυτός καλός. Εσύ όχι καλός. Όχι τένις, φύγε. Τι λαλείς ρε. Εσύ δεν ξέρεις πως παίζει τένις. Έλα να σου πω. Τον πούστη. Τώρα λαλείς μου δεν ξέρω τένις. Να σου πω, ο γιος μου 2 χρονών σε γαμάει. Καλό. Πώς. Είσαι σοβαρός εσύ. Μαλάκα πήγαινε προς τα εκεί, έχει χώμα στο πάτωμα, τρίψε το πρόσωπό σου στο χώμα, δεν σου μιλάω άλλο. Προσπαθώ να παίξω Σαν ρε. κινέζικη γιαγιά παίζεις, καταλάβες. Μαλάκα, περιπέζεις Παραδέχτου με. είμαι καλύτερος από σένα, με μεγάλο πούτσο. Καλά. Εσύ τένις όχι καλός. Μαλάκα θα ανεβώ εκεί πάνω και να μπήξω τη ρακέτα του τένις μες στον κόλο σου μέχρι να ψοβήσεις. Όχι, αυτό εγώ το κάνω. Εσύ πήγαινε παίξε με πάρπι. Μαλάκα με ξαναπροσβάλλεις. Οκ, δεν προσβάλλει. Αλλά τένις παίζει καλύτερα εκείνος ο γέρος εκεί. Είσαι γκέι. Τι να κάνω, αν προτιμάς άντρες. Περίμενε. Η σεξουαλικότητα μου δεν έχει καμιά σχέση με τον τρόπο που παίζω τένις. Με μου λαλείς μαλακίες, ντά. Απλά πονάς κολάκι σου εδώ, πονάς κολάκι εκεί, το κολάκι σου Τι όχι λαλείς τένις. ρε. Έλα κατέβα πέτα στα μούτρα μου. Να σου πω κάτι εκτός μικροφώνου. Κι εγώ γκέι, εντάξει. Αλλά εγώ καλός τένις, εσύ Ου, όχι καλός. βαρέθηκα, Πήγαινε ρε. παίξε Pokemon. Σπαρτ. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι και ελπίζω να μην ακούγομαι ρατσιστής. Αλήθεια. Ναι. Πώς νιώθεις που όλος ο υπόλοιπος κόσμος δεν καταλαβαίνει λέξη που λες επειδή μιλάς πολύ μαύρικα και πολύ yo και κάνεις ραπ και δεν συνεννόμαστε. Πες μας. Μαύρη. Yo, I'm the best boxer, you know what I mean? You see when I seen it, you see what I seen. Δεν Shut καταλαβαίνω the fuck up, λέξη man. από αυτά που Shut the- λες, απλά shut- για να Well, ξέρεις. listen to me, man. I'm a black man that hit the fan. You just a white man that just can't. I'm a 2-2-2 and a poo, and I'ma beat you black and blue. Know what I'm saying? I like Lil Wayne, I like T-Pain. I'm the biggest boxer in the whole wide world, man. Know what I'm saying? Τελειώσα. Δεν καταλαβαίνεις ότι δεν καταλαβαίνουμε Lil Wayne. λέξη. Man, I don't give a shit. I'm crystal clear like I'm 24-bit. Suck my tit every day the wicked wit. And I know what I'm saying with a bitty bit, and a bit, and a bit boo. And guess what? I'ma fuck your mama. I'm Και εγώ τη δική σου. Nah, man, every day the Και- week I fuck και your εγώ mama. τη I δική fuck σου. your mama, man. Και εγώ τη δική σου, You know what I'm μαύρη. saying, man? I Και fuck εγώ your τη mama. δική Yo, σου. listen to me. I fuck your mama every day of the week. Monday, Ρε φίλε, Tuesday, I πρώτα fuck απ' όλα, her. έχει Wednesday, πεθάνει η μάνα μου, έχει man, I don't 30 give a shit, man. I χρόνια. fuck her in the grave. You know what I'm saying? Fuck your mama in the grave. I go there every Wednesday afternoon and I fuck your mama in the grave and I put a cucumber in her asshole because I'm the biggest Ρε boxer φίλε, in the με whole wide κάνεις πιο world and the whole wide world ever ρατσιστή. seen. You know what I'm saying, man? Fuck you, man. Σπαρτ. Νεϊμάρ, να ρωτήσω κάτι. Θα προτιμούσες να παίζεις μπάλα ή να με γαμίσεις? Εννοείται να σε γαμίσω. Θέλεις πόψε? Ναι. Ναι, θα γαμίσω. Όχι, είσαι άσχημη. Αλλά στα σοβαρά, όταν είμαι στο γήπεδο, φαίνεται ότι προσέχω πιο πολύ πως είναι τα μαλλιά μου παρά πως παίζω ποδόσφαιρο. Είναι ο λόγος που με σέλουν όλες οι γκόμενες. Είμαι κούκλος. Εγώ σίγουρα θα ήθελα να βάλω φράουλες στο στήθος σου και να τα γλύψω με φασόλια ή οτιδήποτε άλλο φαγητό. Τα φασόλια γαμάνε. Όπως είπα, όταν είμαι στο γήπεδο και τρέχω, σκέφτομαι μόνο τι μπορώ να χώσω στον κόλο μιας γυναίκας. Έναν ποτήρι, ας πούμε. Ναι, να ξέρεις το δικό μου χώνεις αυτό και άλλο 5-6 ποτήρια. Όλο το αρμάρι. Να το κάνουμε απόψε. Μπράβο, Καριόλα. ναι. Ωραία, αυτά θέλω να κάνω με τη ζωή μου. Πολλοί νομίζουν θέλω να παίζω με την Μπαρσελόνα. Θέλω να χώνω ποτήρια, ας πούμε, στον κόλο σου. Είμαι στον δικό μου κόλο, δεν έχω πρόβλημα. Είμαι στον κόλο του παππού σου. Παντού. Ωραία, μπορείς τώρα να το χώσεις αυτό? Ναι. Εντάξει, θα προτιμούσα στον κόλο του Μέση. Μα εσύ το ανάφερες. Ναι, αλλά γαμώ τον Μέση. Μου φαίνεται ζηλεύεις λίγο το Μέση. Αυτό θα το εχώνες περίπου τόσο στον κόλο του. Τέλος πάντων. Σπαρτ. Αγάπη μου, έλα. Έρχομαι. Το λοιπόν, απλά θέλω να σου πω ότι δεν θέλω πλέον να είμαστε σε σχέση. Σε βαρέθηκα. Εγώ και εσύ τελειώσαμε. Το λοιπόν, εσύ μου αρέσεις. Εγώ είμαι Πετρούλα και θα είμαι το νέο σου αγόρι. Εσύ δεν με γαμάς, εγώ σε γαμάω. Ναι. Αν ζηλεύεις σε κάποια φάση, μην το κάνεις. Μην ζηλεύεις, θα σε αγαπάω μέχρι να βαρεθώ, εντάξει. Ετοίμασε τον κόλο σου. Ό,τι γάμισες φίλε. Σπαρτ.
Ρε φίλε, μου είπες να πάω να βρω 2 εισιτήρια κοντά στο γήπεδο. Ναι. Άρα πήγα και βρήκα 2 εισιτήρια κυριολεκτικά μέσα στο γήπεδο. Αχα. Ούτε εσείς από το σπίτι δεν θα βλέπετε όσο καλά θα βλέπουμε εμείς. Έκανα αυτό που μου είπες. Μην είσαι μαλάκα. Αχα. Έτσι μου είπες. Μαλάκα, είπα σου να πάει να βρει 2 θέσεις ακριβώς μέσα στο Έτσι γήπεδο. μου είπες. Τώρα δεν μπορεί να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ρε φίλε, αν δεν θέλουν να καθόμαστε εδώ, να φέρουν security, να έρθουν να μας πάρουν και να μας διώξουν. Επίσης, πλήρωσα πολύ καλά λεφτά για αυτές τις θέσεις. Αν δεν θέλουν να καθόμαστε εδώ, γιατί υπάρχουν 2 καρέκλες μέσα στο γήπεδο. Εγώ λέω haters gonna hate. Με μου λαλείς μαλακίες, ξέρω ότι είναι εσύ που έβαλες τις καρέκλες δαμέ, εντάξει. Απλά παραδέχτω ότι χάλασες το παιχνίδι. Όπως βλέπεις που πίσω μας ο κόσμος έφυγε, επειδή εσύ όπως το μωρό θέλεις να κάθεσαι μέσα στο γήπεδο. Ρε βλάκα, ξέρεις ότι τες τρως. Έλα βλάκα, πιέ το κατούριμα μου. Μη φτύσεις το κατούριμα. Ρε βλάκα, είπα σου να μην το φτύσεις. Μην το φτύνεις. Έλα βλάκα, έχεις μίξα στη μύτη σου. Το λοιπόν, για να Βλάκα. μην τες φάεις κι άλλο, πρέπει να πιείς το κατούριμα μου. Μπράβο, να το καταπιείς. Έλα μάνα μου να κάνεις και ένα ντους με το κατούριμα. Έτσι μπράβο, water sports. Έλα, τρίψε να το. το τρίψουμε στα μαλλιά σου βλάκα. Είσαι βλάκας, ναι. Και στο το στόμα ξέρεις. και μακάρι να με φάεις κι άλλες πουγκές. Έλα πιέ το ξανά και πια εις Εν το τω πρωί. μεταξύ είδα τον μπαμπά σου προχτές, fuck you λαλό του. Τι είναι αυτό ρε, έχεις κέτσαπ στο μάτι σου ρε Αφού βλάκα. είναι εντελώς βλάκας, Έλα να λένε. το τρίψω με Άγιο Λάδι. Το λοιπόν, αν δεν νικήσεις θα τις φας και από μένα, άκουσες. Έλα να πιείς κι άλλο κατούριμα μάνα μου. Μην το φτύσεις όμως κι άλλο. Γύρ το πάνω του να μάθεις. Έλα βλάκα για να μάθεις. Σπορτ. Χθες με ρώτησε ένας ρεπόρτερ θα ήθελα να παίξω στην Ελλάδα. Πού στην ΑΕΚ? Γιατί γελάτε? Εγώ με πάω κάρια. Τι λέει ρε μα. Τι του είπες? Του είπα φύγε από εδώ ρε. Δεν κατάλαβα, στην Ισπανία είναι καλύτερα δηλαδή. Μαλάκα. Γιατί γελάτε? Ρεάλ Αστέρας.